Στο σύνολο 14 γκολ σε 204, ενώ δέχεται ένα γκολ ανά περίπου 9,5 τελικές προσπάθειες από τους αντιπάλους του. Ριέρα απέφυγε πολύ ωραία το Μάκο και τον Καράμπελα. Γουνδουλάκης πήρε από τον καφέ η μπάλα πλάγιο. Κοιτάξτε λίγο νωρίτερα πόσο ωραία και στη συνέχεια και με την εύνοια της τύχης. Αρχικά πάντως με το αρκετά απομονωμένος ο Αλγερινός, πρώτο σκόρερ της ΑΕΚ φέτος στο πρωτάθλημα. Τουλάχιστον στο ξεκίνημα του αγώνα. Ωραία κίνηση του Ριέρα, πήρε ο Μπάλαμπαν. Το χώρο στην Κομοτηνή, σήμερα είναι και πάλι στην βασική ενδεκάδα. Ο Μανολάς επέστρεψε, απλά επειδή έμεινε αρκετό καιρό εκτός, το προτίμησε τον Δέλα ο Μανολεθμένος. Εδώ ο Ριέρα γυρίζει πολύ ωραία, ο Μπάλαμπαν έχει ευκαιρία από πλάγια θέση. Η εκτέλεση του Μπάλαμπαν για μία ακόμη φορά. Ο Σεμπάστιαν Σάχα λέει όχι στον Κροάτη και κρατά το 0 για τον Πανιόνιο. Θέλει να γυρίσει ανάμεσα από 3 αντιπάλους. Σάμαρης. Καλή μεταβίβαση για τον Ριέρα που πέρασε από τον Νασούτη. Ο Γουνδουλάκης σουτάρει out. Τρίτη πολύ μεγάλη ευκαιρία του Πανιωνίου. Οι δύο προηγούμενες από τον Μπάλαμπαν, τώρα από την καταπληκτική κίνηση του Ριέρα. Πολύ καλή και η πάσα του νεαρού Σάμαρη. Εδώ ο Ριέρα με το κεφάλι στο βηματισμό πέρασε από τον Νασούτη. Θα τελειώσει νωρίς. Να ευχηθούμε βεβαίως να μην είναι κάτι σοβαρό. Ριέρα. Κάνει κίνηση ο Γουνδουλάκης. Ο Μάκος πιέζει τον Κουμορτζέ. Η οδηγία του Χιμένεθ γίνεται πραγματικότητα στα τελευταία λεπτά, με την ΑΕΚ να πιέζει πιο ψηλά. Ριέρα. Ο Κουμορτζέ ανεβαίνει, αποδέκτης ο Μπάλαμπαν. Η τρίπλα του παίζει με 10 παίκτες λόγω της αποβολής του Νταντόμο με απευθείας κόκκινη κάρτα. 0-0 στη Νέα Σμύρνη. Ο Μανιάτης βγάζει ωραία σέντρα, η κεφαλιά του Ριέρα στα δίκτυα. Ένα Μανιωνίου κόντρα στην ΑΕΚ. Ξανά εδώ η φάση, κινήθηκε ωραία ανάμεσα από το κεντρικό αμυντικό δίδυμο της Ένωσης. Ο Ριέρα πήρε την κεφαλιά και νίκησε τον Γιόνσον. Κουμορτζή. Ριέρα και Μήτρογλου. Κλείνει ο Μπουμσόγκ, ανεβαίνει στην πλάτη του Σπυρόπουλο, ο Γονδουλάκης. Τζότσαλιτς. Ριέρα, Μήτρογλου. Αλλάζει ταχύτητα ο Ριέρα, πάει στο Κοντοέ. Ο Βίτρα πάντως δεν έχει προβλήματα, όποιος και αν κινείται στην πλευρά του. Ο Πανιώνιος παίζει κυρίως με Γονδουλάκη. Από δεξιά Κατσουράνης, σκόραρε στον πρώτο γύρο. Το δεύτερο γκολ του Παναθηναϊκού, το πρώτο του έβαλε ο Νίνης. Στο τέλος του αγώνα μείωσε στο 2-1 Κουμορτζή. Ριέρα. Όμο. Σέντρα για τον Γονδουλάκη. Ο Καντέ, ο Μήτρογλου, 1-0. Πάσα του Ριέρα με μία στον Σάμαρη. Τώρα ο Γονδουλάκης. Ξανά ο Ριέρα. Στην περιοχή ο Σβέρκος και ο Μπάλαμπαν στο δεύτερο δοκάρι που παίρνει την κεφαλιά. Ο Τσιρίλο. Ριέρα. Κάνει κίνηση ο Μπάλαμπαν. Τώρα του πέταξε την μπάλα ο Ισπανός. Βγαίνει ο Χαλκιάς και παραχωρεί κόρνερ. Αφήνει ο Γονδουλάκης. Εκτελεστής ο Όμο. Ριέρα. Η πάσα για τον Σβέρκος, πρόλαβε ο Τσιρίλο. Αφήνει ο Γιώργος ψηλά σε κάθε ευκαιρία. Γουνδουλάκης. Ριέρα. Ωραίο τακουνάκι για τον Γουνδουλάκη. Έσωσε την άμυνα του Πανιωνίου. Στο 68 ο Ελζάρ επιχείρησε το σουτ. Να δούμε τη φάση εδώ με τον Ριέρα. Με να αποφεύγει τον Σαβίνη. Μπήκε στην περιοχή. Πέναλτι δίνει ο Σταθόπουλος. Ο Ριέρα πανηγυρίζει. Ο Πανιώνιος έχει μεγάλη ευκαμέτρα με την πολύ ωραία προσπάθεια του Σίτο Ριέρα, που εδώ κράτησε την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου. Απέφυγε τον Σαβίνη. Έμεινε όρθιος. Μπήκε στην περιοχή. Τον ανέτρεπε ο Μαλεζάς. Ο Σταθόπουλος έδωσε το πέναλτι του Τσιρίλο. Διατήρησε την κατοχή ο Κροάτης. Τον έκοψε και πάλι ο Ιταλός. Γουνδουλάκης. Νέα προβολή του Τσιρίλο. Ριέρα. Μπροστά του ο Σαβίνη. Στο δεύτερο δοκάρι ο Κούκετς.
Στη συνέχεια η μπάλα πήγε στο Ριέρα, η φάση συνεχίστηκε. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Πετάνο. Ριέρα. Ο Κουμορτζή. Ριέρα για τον Κουμορτζή. Ξανά ο Ριέρα. Ωραία για τον Κουμορτζή. Το ταχύτητα με την οποία αναπτύχθηκαν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Ριέρα άλλαξε με τον Τσότσαλιτς και έδωσε στον Μπάλαμπαν. Ξανά για τον Ριέρα. Μόνος του με 3, 4, 5 που το κλείνουν και μόνο μια βοήθεια δίπλα ο Σάμαρης που παίρνει την πάσα. Η κόντρα και την μπάλα μας περνάει και δίνει για τον Ριέρα. Ριέρα αλλάζει για τον Κούκετς. Ριέρα. Στάει μπάλα κοντροές, δεν τον είδε ο Ριέρα. Αλλάζει με τον Σκούρτη, δυο τους, ο Σκούρτης ευκαιρία. Γυρίζει. Τι που ακούτε είναι οι φίλοι του Πανιωνίου. Και βλέπουμε ότι η ομάδα τους έχει αρχίσει επιθετικά και εδώ ο Ριέρα ξεχύνεται μεγάλη ευκαιρία για το πρώτο γκολ. 0-1. Έξοχο πλασέ με το δεξί από τον Σίτο Ριέρα. Το γκολ και μετά είναι συνέχεια καθιστός και ψύχρεμος. Ο Σουηδός έξοχο το πλασέ από τον Ριέρα. Χθες σκόραρε ο αδερφός του Αλμπέρτ με τον Ολυμπιακό στο 2-0 επί της Κέρκυρας. Σήμερα και ο μικρός Ριέρα, ο Σίτο. 0-1 για το διαμόρφωση του τελικού αποτελέσματος εδώ στα πηγάδια. Εκπληκτική πάσα του Ριέρα. Έκλεψε ο Κουμόρτζη, ο Ριέρα μετά του έδωσε την assist, αλλά με δεύτερη προσπάθεια. Για να δούμε, ο Νίκος Καραγιάς προσπαθεί να βρει τρόπο να αντιδράσει. Ωραίο το τακουνάκι, το πάτημα από τον Ριέρα για τον Βάζ-Τε. Grayson δεν πέφτει στα πόδια του. Φογυρίζει ο Πορτογάλος. Είναι και πάλι αφύλακτος ο Ριέρα. Ποιος κινείται. Βάζει την προβολή και κερδίζει από τον Λία Ιωάννου και περνάει ωραία στον Ριέρα. Αλλάζει κατεύθυνση υπέροχα ο Ισπανός και απέφυγε τον μακρύ. Κάνει και την παλιά για τον Μπάλαμπαν. Κίνηση από τον Ριέρα, παίρνει την μπάλα. Γαλίτσιος δεν ανεβαίνει να το βοηθήσει. Ο Ριέρα ψάχνει τον Κουμορτζή. Γυρίζει χαμηλά για τον Μήτρογλου. Συζητάει από τους ποδοσφαιριστές του ο Μπόσνταρ Μπάντοβιτς. Μπάλαμπαν. Δοκιμάζει σου το Κροάτης. Η μπάλα φτάνει στον Ριέρα. Ο οποίος έχει δύο παίκτες, τους αποφεύγει με πολύ ωραία προσποίηση. Αποφεύγει και τρίτο. Βρίσκει χώρο ο Ριέρα. Σκάβει την μπάλα για τον Μήτρογλου, ο οποίος είναι offside. Τσότσαλιτς και Σιώβας με Κουρικβέλια στην άμυνα. Αριστερά στο κέντρο ο Ριέρα. Δεξιά ο Γουντουλάκης, Γκαλίτσιος και Κουμορτζή, οι δύο κεντρικοί χαφ. Ο Ριέρα περνάει, κάνει πολύ ωραία προσπάθεια. Έχει κουβαλήσει αρκετά την μπάλα. Φάουλ είναι από τον Κουρικβέλια. Έκλεψε την μπάλα, την κράτησε και εντός αγωνιστικού χώρου και πέρασε στο Ριέρα. Ο Ισπανός άνοιξε αλλά ξανακέρδισε. Πιέζεται ο Γιάχος, λέει, να συνεχιστεί το μάτς. Πάσα για την ώρα που έχει περάσει ο Γιόνσον, ο Σουηδός, το μάτς. Πήρε τη θέση του Μπάλαμπαν. Ριέρα. Πέρασε η μπάλα με τον Κουρικβέλια. Θα γυρίσει πάνω στο Μπέλιτς. Ριέρα. Τελευταίο δεκάλεπτο στη Νέα Σμύρνη. Μήτρογλου, πάλι ο Ριέρα στην περιοχή, το γύρισμα. Ο Μήτρογλου έσκασε η μπάλα και έχει φτάσει τα 9 γκολ στο πρωτάθλημα. Δείτε εδώ πως περνάει η μπάλα από τον Γκαλίτσιο στη συνέχεια.